Η απόφαση για τον νευροχειρουργό που κατηγορήθηκε ότι ευθύνεται για σωματική βλάβη του συζύγου της Αλεξίας Εύερτ, Γιώργου Αλβέρτη. Συγκλονιστική εξομολόγηση της κόρης του Μιλτιάδη Εύερτ. Κυρίες και κύριοι, πρεμιέρα για την Αποκάλυψη, β' μέρος, από σήμερα Τετάρτη 19 Δεκεμβρίου και κάθε Τετάρτη 8 με 10 το πρώτο μέρος και από σήμερα, όπως αντιληφθήκατε, 11.30 με 1.30 το δεύτερο μέρος. Θα είμαστε κοντά σας για 2 ολόκληρες ώρες, επειδή εσείς το ζητήσατε, να σας ενημερώσουμε, αλλά περαιτέρω να μπούμε στις δικές καταγγελίες, στις ανθρώπινες καταγγελίες που ζητάτε να αναδείξουμε, μην καλύπτοντας ονόματα μεγάλων εταιριών και άλλων που δεν σέβονται όλους εμάς. Τα τηλέφωνα για τις καταγγελίες είναι το 210 57 91 008 και 210 57 91 009. Επίσης μπορείτε να στέλνετε τα email σας στο apokaalipsi@extrachannel3.gr. Να καλησπερίσω αμέσως τον Στρατή το Λιμιό, τον αρχισυντάκτη της εκπομπής, που έχει ετοιμάσει συγκλονιστικά ρεπορτάζ όπως παρακολουθήσαμε και στον πρόλογο. Καλησπέρα, Στρατή. Καλησπέρα και πάλι. Να τα έγγραφα μου, θα τα τακτοποιώ εδώ, με ηρεμία. Κάμποσες είναι, ξέρετε, κυρίες και κύριοι, επιχειρήσεις οι οποίες κλείθηκαν να πληρώσουν ούτε λίγο ούτε πολύ. Είναι μεγάλες εταιρείες. Είναι μεγάλες εταιρείες. Είναι κολοσσοί για την ακρίβεια. Νομίζω ότι αυτό το θέμα θα προκαλέσει αίσθηση και είναι και μεγάλη μας χαρά που ο κύριος Στρατιού, Γενικός Γραμματέας Καταναλωτή, τον κ. Προαναγγείλη, μας παραχώρησε αυτή την αποκαλυπτική συνέντευξη με ονόματα. Θα αναδείξουμε την κορυφαία εταιρεία ηλεκτρικών ειδών, 2 είναι για την ακρίβεια, στις οποίες έχουν σημειωθεί καταγραφεί παρατυπίες σημαντικότατες, παραπλάνησαν τους καταναλωτές, με άλλα λόγια άλλα τους έταζαν μέσα από τα διαφημιστικά φυλάδια, άλλα πράγματα παρήκαν. Μη σου μιλήσω για το δεύτερο σκέλος της όλης αυτής καλωστημένης απάντης, όπως προείπε στην εισαγωγή της εκπομπής, δηλαδή για το γεγονός ότι μπαίναν στη διαδικασία να πληρώνουν μέσω πιστωτικής κάρτας τις γνωστές άτοκες δόσεις κλπ. Και βρήκαν οι άνθρωποι τον πελάτη τους. Βέβαια, βρήκαν πολλές δόσεις που δεν ήταν άτοκες σίγουρα. Σίγουρα δεν ήταν άτοκες και η λίστα συνεχώς μεγαλώνει. Και όπως είπες, μιλάμε με στοιχεία κανονικότατα. Εδώ είναι οι λίστες μου, κανένα πρόβλημα. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά για αυτό το θέμα. Πάρα πολλά. Κοντά μας η Βάσια Θεοδοσίου. Καλησπέρα, Βάσια. Καλησπέρα, Μένιο. Καλησπέρα και στους νυχτερινούς τηλεθεατές πλέον, αφού έχουμε 2 εκπομπές. Τι σκυλόφατσα πουτάνα, Χριστέ μου, είναι αυτή. Να καλησπερίσουμε και τον κύριο Μάνο Τσαλάρη, τον αστυνομικό συντάκτη, την εφημερίδα των συντακτών. Καλησπέρα, κύριε Τσαλάρη. Καλησπέρα, να είστε καλά. Που, όπως είπε και ο Στρατής πριν την εκπομπή, με την τηλεόραση δεν τα πάτε πάρα πολύ καλά. Όχι, δεν είναι το φόρτε μου. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας. Κορυφαίος αστυνομικός συντάκτης. Σας ευχαριστώ. Να καλησπερίσουμε επίσης τον κύριο Νίκο Κεχαγιόγλου, τον εκπρόσωπο. Τι είπατε, Δεσποινής? Μάλιστα. Τον εκπρόσωπο του οργανωτικού γραμματέα του Συλλόγου για το θέμα όλο αυτό που έχει γίνει με την ασπής πρόνοια. Ακόμα και σήμερα αποτέλεσμα λύση θα βρεθεί. Αυτό κάνει ο Σύλλογος μας, αυτό προσπαθούμε. Δυστυχώς για 3,5 χρόνια ο κόσμος είναι στην απόλυτη δυστυχία. Πώς είναι οι άνθρωποι αυτοί, έχουν συγκεντρωθεί αριθμητικά και γιατί πόσα μιλάμε? Βεβαίως, είναι 250.000 συμβόλαια των εταιριών Ασπής Πρόνοια και Commercial Bank που αφορούν άμεσα ή έμεσα Βόμβα! 1 εκατομμύριο κόσμο περίπου. 1 εκατομμύριο κόσμο. Ακριβώς. Είναι ένα εξωφρενικό σκάνδαλο το οποίο δεν έχει βρει ακόμα λύση και υπάρχουν πάρα πολλές ευθύνες για αυτό. Λύση πιστεύετε θα βρεθεί? Θέλουμε να πιστεύουμε πως μπορεί να βρεθεί λύση, αρκεί να υπάρξει πολιτική βούληση. Μάλιστα. Η οποία μέχρι σήμερα δεν έχει εμφανιστεί. Υπάρχουν τραγικές, νομίζουμε υπάρχουν πολύ σημαντικές ευθύνες από τις προηγούμενες κυβερνήσεις και περιμένουμε να δούμε τι θα πράξει η τωρινή κυβέρνηση. Και ταυτόχρονα έχουμε κλιμακώσει και έναν δικαστικό αγώνα, γιατί δυστυχώς όπου δεν πίπτει λόγος, πίπτει ράβδος, λέει και ο λαός στο τέλος. Θα τα δούμε στη συνέχεια. Να καλησπερίσουμε επίσης τον κύριο Κουκλινά Θεμιστοκλή. Λουκίνα. Εσύ φταίς, Στρατή. Μάθετε να βάζεις τόνους. Δικηγόρος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ορίστε ποιος είναι ο φταίχτης. Το κάνει επίτηδες βέβαια, για να να παραγωγεί τα κανάλια. Με την νομική εξουσία, με τη δικαστική εξουσία. Μην νομίζω ότι θα μου θυμώσει ο κύριος Λουκίνας. Επίσης, τον κύριο Θεόφιλο Βανδόρο, το γνωστό ηθοποιό. Καλησπέρα, κύριε Βανδόρο. Καλησπέρα. Λοιπόν, να μπούμε ευθύς αμέσως
με κάτι το οποίο έχει προκαλέσει αίσθηση σε όλους μας. Αναφέρομαι στην υπόθεση του γνωστού, πάρα πολύ γνωστού, σούπερ μάρκετ της Κλαβενίτης και στη διαπίστωση, σύμφωνα με το ρεπορτάζ του Άρη του Σπίνου, μέσα από την εκπομπή Ο Ιστός της Αράχνης, ότι έχουν σημειωθεί πολεοδομικές παραβάσεις. Το θέμα το είχαμε παρουσιάσει στην εκπομπή πριν λίγες ημέρες και σήμερα έχουμε την εξέλιξη. Είχαμε λοιπόν παρέμβαση της πολεοδομίας για τις πολεοδομικές παραβάσεις και αυθαιρεσίες του κτηρίου σούπερ μάρκετ της Κλαβενίτης στη Βάρη. Αυτό είχε ως συνέπειες, κυρίες και κύριοι, μετά από 2 ολόκληρες εκπομπές που πραγματοποίησε ο Άρης ο Σπίνος και ο Ιστός της Αράχνης, να παρέμβει η πολεοδομία Μαρκοπούλου και να ζητήσει την άμεση ανάκληση της άδειας του κτηρίου κατόπιν της σχετικής παρέμβασης της εκπομπής των καταγγελιών και των στοιχείων που προχώρησε ο Άρης ο Σπίνος και η εκπομπή του. Πάμε να δούμε αναλυτικά το ρεπορτάζ, γιατί και εκεί, στρατή, όπως λέει και ο Άρης, είναι πολιτικό το θέμα. Ναι. Αυτό είναι η κατάληξη. Αλλά κατά τα άλλα, δεν συντρέχει κανένας λόγος. Για να δούμε το ρεπορτάζ. Αυτό είναι το κτίριο πρόκληση αλυσίδα σούπερ μάρκετ της Κλαβενίτης στη Βάρη. Χρειάστηκαν 2 εκπομπές του Ιστού της Αράχνης για να παρέμβει η πολεοδομία και να ζητήσει άμεσα πλήρη έλεγχο όλου του φακέλου. Όπως διαπιστώθηκε, το κτίριο είναι εξ ολοκλήρου αυθαίρετο, επιβεβαιώνοντας πλήρως τις αποκαλύψεις του Ιστού. Την Τετάρτη, η συνεργείο της πολεοδομίας Μαρκοπούλου μετέβη στο σούπερ μάρκετ της Κλαβενίτης στη Βάρη και διαπίστωσε σωρία πολεοδομικών παραβάσεων. Οι αρμόδιοι υπάλληλοι προχώρησαν μάλιστα στην ανάκληση της οικοδομικής άδειας του κτίσματος. Σύμφωνα με την απόφαση της πολεοδομίας του Δήμου Μαρκοπούλου, με ημερομηνία 12/12 του 2012 και αριθμό πρωτοκόλλου 11464, αναφέρεται ότι ανακαλείται η υπαριθμών 1276 κάθετος του 2007 οικοδομική άδεια, καθώς και η υπαριθμών 2599 του 2008 και 86 του 2009 αναθεωρήσεις αυτής, οι οποίες χαρακτηρίζονται ως μηδέποτε εκδοθήσεις. Εγώ έχω να πω πρώτα απ' όλα ένα τεράστιο μπράβο σε επίπεδο δημοσιογραφικής επιτυχίας του Άρη, έτσι, σε κάθε περίπτωση. Είναι κάτι το οποίο έχει προβληματίσει πολύ κόσμο. Το καθεστώς δηλαδή, κάτω από το οποίο μπορεί μια εταιρεία, μια ανοιχτή, όπως είχε αποκαλύψει στο πλαίσιο της πρώτης εκπομπής που είχε αφιερώσει για το συγκεκριμένο θέμα ο Άρης, μια ανοιχτή κυριολεκτικά να μεταμορφωθεί εντός ή εκτός εισαγωγικών το καθεστώς, η λειτουργία, αν θέλετε, ενός κτηρίου. Ήταν κάτι διαφορετικό, δεν έχει και σημασία τι ήταν πριν, και ξαφνικά μέσα σε μια νύχτα τοποθετήθηκαν όλα, δηλαδή χωρίς να υπάρχουν και τα προβλεπόμενα πλαίσια ακολουθηθεί, νομικά εννοώ, ή τα πλαίσια ασφάλειας, αν θέλετε, σε πολύ απλούστερο επίπεδο. Το γεγονός ότι δεν άνοιγε ένα μαγαζί σε μια μέρα, σε μια νύχτα. Ακριβώς. Δηλαδή, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο εγείρει τεράστιο προβληματισμό για τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι αυτοί προφανέστατα, έχοντας ήσυχη τη συνείδησή τους, έχοντας ένα OK από εκεί που προβλέπεται, έτσι, δεν μπορείς στα καλά του καθουμένου να είσαι τόσο ήσυχος ότι είσαι νομότυπος ενώ είσαι παράτυπος, ας πούμε, σύμφωνα με το ρεπορτάζ, και ο αστυνομικός συντάκτης νομίζω ότι έχει λόγο περισσότερο εκεί του θέματος. Και αν τους είχαν διαβεβαιώσει τους ανθρώπους ότι όλα πάνε καλά, πήραν OK, γι' αυτό πήραν και συνεχίσανε. Τώρα το πώς εξασφάλισαν αυτό το OK, το πώς εξασφάλισαν, μην το αφήνουμε έτσι να αιωρείται. Όπου δεν πίπτει, είπαμε λόγος, τι πίπτει, εκτός από ράβδος. δεν ξέρω, μάλλον και χρήμα, αλλά... Μάλλον και χρήμα. Εντάξει. Είναι θέματα τα οποία πρέπει να διερευνηθούν και θα πρέπει να προχωρήσει παραπάνω η έρευνα, πιστεύω, και των αρχών και της πολεοδομίας και όλων των ανθρώπων. Αλλά δεν κατηγορήσω εγώ κάποιον. Δεν είναι θέμα κατηγορίας, ξέρεις ποιο είναι το θέμα, μάλλον. Το θέμα είναι το εξής, ότι όταν μπαίνει σε μια τέτοια διαδικασία, ο ρεπόρτερ, ο Άρης εν προκειμένου, μπαίνει σε μια διαδικασία διαπίστωσης αυτής της παράτυπης, αν θέλεις, συμπεριφοράς, αυτό είναι ρεπορτάζ. Και προφανώς αφού υπάρχει και απόφαση και παρέμβαση από την πολεοδομία, εννοείται ότι ισχύει. Δεν είναι κάτι που το φαντάστηκε ο άνθρωπος. Ρεπόρτερ είναι. Όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο, είναι σαν να δίνεις μαθήματα προσδακτυλωμένους υποψηφίους, ας πούμε, επιχειρηματίες, και δεν μιλάμε για έναν μέσο επιχειρηματία, όπως σωστά επισήμανε ο Μένιος, μιλάμε για ένα τεράστιο, τέλος πάντων, όμιλο, ο οποίος έχει απλώσει τα πλοκάμια του, σε εισαγωγικά τα πλοκάμια του, σε πανελλαδικό, ας πούμε, επίπεδο.